Γεια σας. Θα δούμε μερικά πράγματα για την εργασία με την οποία μπορούμε να πάρουμε την οθόνη του υπολογιστή μας ή και μια ταινία με το Jink, που είναι και μία από τις εργασίες του σεμιναρίου, για να δούμε και πόσο εύκολα γίνεται αυτό, μια που το να πάρουμε μια εικόνα είναι κάτι που θα το βλέπουμε πάντα μπροστά μας. Η εργασία έχει αναλυτικές οδηγίες, όπως βλέπετε, αλλά θα το δούμε πιο πολύ γρήγορα εμείς, γιατί μια εικόνα είναι 1000 λέξεις. Όταν εγκαταστήσετε το πρόγραμμα, θα δείτε εδώ πάνω που θα έρθει αυτός εδώ ο ήλιος. Τον οποίο ήλιο μπορούμε να τον μεταφέρουμε όπου θέλουμε, αν μας ενοχλεί, και να τον έχουμε εκεί να κάθεται. Να τον χρησιμοποιήσουμε όταν θέλουμε. Αν το πατήσουμε, θα δούμε ότι βγαίνουν 3 εικονίδια. Το εικονίδιο αριστερά με το σταυρό είναι αυτό το οποίο θα μας βοηθήσει να πιάσουμε την εικόνα που θέλουμε. Από τη στιγμή που το πατήσουμε, βλέπετε ότι δημιουργείται ένας σταυρός που μας λέει ακριβώς να του πούμε ποιο είναι το κομμάτι που θέλουμε να πάρουμε. Ας υποθέσουμε λοιπόν ότι θέλουμε να πάρουμε την εκφώνηση στην αρχή μαζί με την εικόνα, πατάμε πάνω αριστερά, κρατημένο το ποντίκι και πηγαίνουμε και δημιουργούμε το μέρος της εικόνας που θέλουμε. Αφήνοντάς το, βλέπουμε ένα μενού στην κάτω μεριά. Η μία εικόνα είναι για να πάρουμε βίντεο, η άλλη είναι για να αποτυπώσουμε την εικόνα. Πατώντας το, η εικόνα που έχουμε πάρει, αυτή πλέον, έχει μπει στην προσωρινή μνήμη του υπολογιστή και αριστερά έχουμε κάποια εικονίδια που μπορούμε να βάλουμε κάποιο βελάκι αν θέλουμε, να γράψουμε κάτι κτλ. Ας πούμε ότι αν θέλουμε να βάλουμε ένα βελάκι, να δείξουμε κάτι, μπορούμε με αυτόν εδώ τον εύκολο τρόπο. Το μόνο που έχουμε να κάνουμε μετά είναι να πατήσουμε τη δισκετούλα κάτω. Αν θέλουμε αλλάζουμε το όνομα, λέμε ότι είναι Jink ή οτιδήποτε άλλο. Πατάμε τη δισκετούλα και αυτόματα θα μας ρωτήσει πού θέλουμε να το σώσει. Εμείς μπορούμε να το πούμε σε ένα οποιοδήποτε φάκελο με την εικόνα που θέλουμε, αποθήκευση, και η εικόνα μας πλέον έχει πάρει στο φάκελο που είπαμε. Μπορούμε να πατήσουμε Open the file, οπότε θα δούμε τι ακριβώς έχουμε πάρει. Τόσο απλά μπορούμε να πάρουμε μια εικόνα. Θεωρώ ότι είναι μία από τις ευκολότερες εργασίες αυτού του σεμιναρίου. Καλή επιτυχία!